Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα podcast της Top Cycles. Εδώ πέρα προσπαθούμε μέσα από απλές ερωτήσεις να γνωρίσουμε τους πρωταγωνιστές του αθλήματος που αγαπάμε, του τριάθλου. Σήμερα νιώθω πάρα πολύ τυχερός. Έχω μαζί μου την Τζέννη την Πουλμέτη, με την οποία θα προσπαθήσουμε να ανακαλύψουμε ιδιαίτερες πτυχές της αθλητικής και όχι μόνο καριέρας της. Τζέννη, καλησπέρα. Γεια σου Γιάννη, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι και εγώ εδώ. Κάθε φορά που είμαστε παρέα, η αλήθεια είναι ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και στο μαγαζί στο Top Cycles, οπότε για να δούμε τι θα κάνουμε σήμερα. Πήρα λίγο χρόνο και προσπάθησα έτσι λιγάκι να τσεκάρω το βιογραφικό σου, λιγάκι να μάθω κι εγώ λεπτομέρειες, πράγματα κλπ. Θέλω να ξεκινήσω λιγάκι την καριέρα σου και την ενασχόλησή σου με τον αθλητισμό. Ξεκίνησες από μικρή ηλικία με καράτε. Έμαθα, το οποίο μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση. Δεν τα ήξερα. Σωστά, καλά. Τότε δεν υπήρχε και το τρίαθλο. Ήταν πολύ απλά τα πράγματα. Ήταν μάλλον ποδόσφαιρο ή μπαλέτο. Τα αγόρια ποδόσφαιρο, τα κορίτσια μπαλέτο. Σε ποια πόλη, πού είσαι? Περιστέρι ακριβώς. Ήμουν εδώ. Θηβών μεγάλωσα. Οπότε όλη αυτή η γειτονιά μου είναι πάρα πολύ οικία. Περνούσα κάθε μέρα μπροστά από το μαγαζί για να πάω στη σχολή μου. Να πάρω το μετρό, να πάω στη σχολή, στα Τεφά Αθηνών. Οκ, δεν το ήξερα αυτό. Νομίζω ότι έχουμε επικοινωνήσει με τους υπόλοιπους. Στο Top Cycles. Τεφά παράλληλα με το καράτε, μέχρι ένα επίπεδο. Ναι, ισχύει. Και μετά κολύμβηση. Και μετά σταμάτησα ουσιαστικά όταν σταμάτησα το καράτε, έτσι ήταν λίγο παραπάνω η ενασχόλησή μου με το swim, bike and run. Έκανα κολύμβηση στη σχολή, στα Τεφά. Έκανα και λίγο για φυσική κατάσταση το τρέξιμο. Ποδήλατο δεν έκανα καθόλου, το συχαινόμουν. Οπότε μόλις τελείωσα το καράτε, ξεκίνησα κάτι άλλο, το τρίαθλο ήρθε στη ζωή μου. Το οποίο από ό,τι κατάλαβα πρέπει να έρθει και σε μια σχετικά μεγάλη ηλικία. Δηλαδή από ό,τι είδα, αφού είχες κάνει παιδιά. Είχα κάνει την Ηλέκτρα, εκεί έκανα τρίαθλο και όπως είδα σήμερα σε φωτογραφίες στο Instagram, μετά τη γέννηση του Μάξιμου του δεύτερου παιδιού, εκεί ξεκίνησα λίγο πιο εντατικά την προπόνηση για Ironman πλέον, για μεγαλύτερη απόσταση. Που εκεί έγινε και λίγο περισσότερο τρόπο ζωής το τρίαθλο. Άρα, όντως, σε μεγαλύτερη ηλικία γενικότερα ασχολούμαστε τελικά με endurance αθλήματα γενικά, ειδικά με τρίαθλο. Ισχύει, και εκείνη την εποχή δεν ήταν πολλά, δεν είχαμε πολλά πράγματα, πολλές προσλαμβάνουσες. Τώρα, ευτυχώς οι νέες γενιές έχουν την ευκαιρία να γνωρίσουν το τρίαθλο και στη βάση από ακαδημίες, αλλά και γιατί όχι να κάνουν μεγάλη απόσταση και στα 18 χρόνια που να κάνουν Ironman. Γιατί όχι. Σε όλη αυτή τη διαδρομή και λίγο πριν το τρίαθλο, εάν θα έπρεπε να ανατρέξει σε μια δύσκολη στιγμή, η οποία σε δυσκόλεψε, σου δημιούργησε στρες, άγχος, δυσκολία στην προπόνηση, ποια θα ήταν αυτή που θα μπορούσες έτσι να ανασύρεις εύκολα? Να ξεκινήσουμε από τα δυσάρεστα για να... Κοίτα να δεις, νομίζω ότι γενικά απολαμβάνω τις προπονήσεις. Γι' αυτό μου αρέσει κιόλας. Ασχολούμαι πολλά χρόνια με το τρίαθλο. Δεν είναι κάτι που ήταν μόδα, ξεκίνησα, με δυσκόλεψε και μετά σταμάτησε, οπότε μου αρέσουν προπονήσεις και αυτά τα ταξίδια. Οι αγώνες, θυμάμαι χαρακτηριστικά πολλούς αγώνες που είχε εκεί... Σε στρεσάρει. Σε στρεσάρουν, και όταν κυνηγάς θέσεις και στόχους και κάποια βάθρα, εκεί νομίζω ότι για κάποιο λόγο είσαι και λίγο με την πλάτη στον τοίχο. Λες, ή θα πετύχει αυτό που πάω να κάνω ή δεν θα πετύχει. Αυτά. Αυτό που σε κράτησε και δεν τα παράτησες? Νομίζω η αγάπη ήταν. Η αγάπη αυτό. Αλλά και πάλι, όταν και κάθε φορά που δεν κατάφερνα κάτι, αν νιώθω ότι δίνω το 100% του εαυτού μου και της προσπάθειάς μου, μετά ήμουν ικανοποιημένη. Και ας μην, για παράδειγμα στην Κόνα, που δεν πετυχαίνω το βάθρο, μια φορά το έχω πετύχει, αλλά δεν το πετυχαίνω κάθε φορά. Λέω μέσα στον αγώνα ότι προσπάθησε, και αν προσπαθείς 100% αυτό που μπορείς, μετά θα είσαι ικανοποιημένη από σένα. Δηλαδή δεν θα πεις ότι το βάθρο είναι σε αυτός ο σκοπός. Αν έπρεπε λοιπόν να συστήσεις την Τζέννη σε κάποιον που δεν σε γνωρίζει μέσω των αθλητικών επιδόσεων, ποια θα ήταν τα χαρακτηριστικά εκείνας της προσωπικότητας, όλα αυτά που μόλις είπες, για να μπορείς να συνεχίσεις? Νομίζω ότι η μαμά θα έλεγα. Μαμά θα έλεγα. Η μαμά της Ηλέκτρας και του Μάξιμου. Και μετά θα έλεγα ότι ασχολούμαι με τον αθλητισμό από τότε που με θυμάμαι. Δηλαδή αυτό έκανα, αυτό σπούδασα, αυτό έχω σαν επάγγελμα αυτή τη στιγμή, αυτό έχω σαν χόμπι.
και όλη η ζωή μου είναι στραμμένη γύρω από αυτό. Και τις αξίες που προσβεύει ο αθλητισμός, εντάξει. Άρα μέχρι ένα σημείο το τρίαθλο ήταν χόμπι, σιγά σιγά μεταξελίχθηκε σε lifestyle, σε τρόπο ζωής. Ναι, το οποίο ήταν πολύ κοντό. Είναι το καλό των τριαθλητών. Νομίζω ότι κάνουμε είναι τρόπο ζωής μας. Δηλαδή, ναι, και έχουμε και αυτή την ωραία κοινότητα που όλοι γνωριζόμαστε λίγο μεταξύ μας, κάνουμε παρέα, κάνουμε προπονήσεις, βγαίνουμε ίσως και έξω για κάποιο ισοτονικό ενεργειακό ποτό. Όχι τίποτα άλλο. Όχι τίποτα άλλο. Αυτό. Τέλεια. Οπότε ναι, γίνεται τρόπο ζωής. Έχεις υπάρξει καταρχήν αυτή τη στιγμή σε by far η εμπειρότερη σε full distance αποστάσεις. Και λόγω ηλικίας. Ισχύει. Σε κάθε περίπτωση, εκτός από αθλήτρια, πλέον έχουμε συστήνεσαι στον κόσμο πλέον και ως προπονήτρια. Άρα θα ήθελα πάρα πολύ να μου πεις καλά Unity. Είναι το unit. Είναι unit. Μονάδα. Ναι. Είναι η ομάδα. Κοίτα να δεις. Πολύ παλιά είχα ξεκινήσει στα πρώτα χρόνια που γράφαμε τότε με χαρτί και με μολύβι τα προγράμματα. Ήταν κάτι που έκανα. Δηλαδή πάντα το έκανα αυτό, να βγάζω προγράμματα για αθλητές. Σωστά, ναι. Ή σε μικρότερη κλίμακα ή σε μεγαλύτερη κλίμακα. Κάποια στιγμή το σταμάτησα γιατί είχα άλλες προτεραιότητες. Είχα και την Ηρίδα που ήταν ο αθλητικός σύλλογος, που ήταν μεγάλο κομμάτι της καθημερινότητάς μου, τα παιδιά, τη δική μου ανασχόληση με τον αθλητισμό, γιατί τους στόχους, αγώνες και όλα αυτά που ήθελα να πετύχω. Οπότε το προπονητικό το είχα αφήσει. Από ένα σημείο και μετά... Πού είναι η έδρα μας, πού βρισκόμαστε? Η Ηρίδα έχει έδρα το Άργος, το κολυμβητήριο του Άργους γίνονται τα μαθήματα, σε φυσική παρουσία. Ωστόσο το unit και όλα τα προπονητικά μπορεί να είναι σε όλα τα μήκη και πλαίσια του κόσμου. Δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός, γιατί δουλεύουμε ιντερνετικά πλέον. Οπότε όταν σταμάτησα η προπονητική από τότε που τελείωσα τα ΤΕΦΑ μέχρι αυτή τη στιγμή έχει εξελιχθεί ραγδαία. Δηλαδή τότε δεν είχαμε πολλά πράγματα, δεν είχαμε τα data, δεν είχαμε ρολόγια, δεν είχαμε τα εργομετρικά στο πλαίσιο που δουλεύουμε τώρα, δεν είχαμε ενέργειες, δεν είχαμε συμπληρώματα, δεν είχαμε. Άρα δεν μπορούσε να καταρτήσεις ένα πλάνο. Οπότε, ή να γίνει απομακρυσμένη δουλειά. Εκεί που υπήρχε και διδάχτηκα εγώ στα ΤΕΦΑ μέχρι αυτή τη στιγμή είχε εξελιχθεί πάρα πολύ. Οπότε όλο αυτό ήθελα να το παρακολουθήσω πριν πω ότι ξεκινάω εκ νέου μία προπονητική βάση, να είμαι εγώ αρχηγός και επικεφαλής μιας ομάδας και να στήσω κάτι δικό μου. Οπότε όλα αυτά τα χρόνια υπήρχε σαν πίσω στο μέρος του κεφαλιού μου, δεν ήταν πράξη. Και τον τελευταίο καιρό μου είχε γεννηθεί πάρα πολύ ανάγκη. Όταν γεννιέται η ανάγκη μέσα, το ακούω το ένστικτο. Πρέπει να εξυπηρετηθεί. Ναι, το ακούω το ένστικτο. Οπότε ήρθε και έδεσε με τη σχολή προπονητικής που διοργανώνει η Ομοσπονδία, που παρακολουθώ. Όλη αυτή τη διατροφή που έχουμε κάνει μέσω της σκάλα των συμπληρωμάτων, τι χρειάζομαστε, για ποιο λόγο το χρειαζόμαστε, τι είναι κατάλληλο, τι πρέπει να αποφύγουμε. Οπότε ήταν και εκεί ένα μεγάλο σχολείο για μένα από τη στιγμή που καθίσαμε και το ψάξαμε. Άρα μια ολιστική προσέγγιση, προπονητικά, διατροφικά, τον αγκαλιάζει πλέον ψυχολογικά τον αθλητή. Οι προπονητές είμαστε τα πάντα. Δηλαδή το είπαμε και στη σχολή, είμαστε και ψυχολόγοι για τους αθλητές και οι ψυχοθεραπευτές για τους γονείς των αθλητών. Είμαστε από όλα. Το σημειώνω κιόλας για τη σχολή, να μου ξαναπείς λιγάκι μετά όταν θα φύγουμε, γιατί θέλω να μείνω λίγο στο unit. Θέλω να μιλήσεις λίγο έτσι για λίγο προφίλ των αθλητών, λίγο τη φιλοσοφία σου, το προπονητικό πλάνο ενδεχομένως. Ήρθε όλη αυτή η προπονητική μέσω του τριάθλου, μέσω της σχολής και η ανάγκη μου όλα αυτά ήταν σαν να παντρεύτηκαν. Και τελειώνοντας το 2025 από το τελευταίο αγώνα, πήρα και εγώ την απόφαση και ο άντρας μου να είμαστε μαζί στο πλάνο το δικό μου το προπονητικό, κάτω από τη δική μου σκέπη της προπονητικής. Οπότε ήρθε η ομάδα, βγάλαμε το όνομα, επιστεγάστηκε από εμπειρία και από πτυχία και δεν σου κρύβω ότι είχα μικρό καλάθι στα πλαίσια ότι θέλω συγκεκριμένους αθλητές σε αριθμό για να είμαι κι εγώ απέναντί τους και πολύ εξατομικευσή, γιατί δουλεύω πολύ εξατομικευμένα και όχι απλά να το πω, πρέπει να δω τι κάνει ο καθένας κάθε μέρα, τι δεν κάνει και μπορεί να αλλάξει και το πρόγραμμα καθημερινά.
Αλλά είδα ότι μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή, κάθομαι στον καναπέ με τον υπολογιστή και τρελαίνομαι. Του λέω, Σωτήρη, του λέω, έλα να δεις τι θα Είναι συνεπής. Είναι αθλητές σου. Είναι συνεπής, ναι. Έχω καλούς αθλητές. Νομίζω ότι είναι και θέμα χημίας. Δηλαδή, αυτό που θα βγάλεις θα σου έρθει. Όπως και στην Ηρίδα, νομίζω έρχονται γονείς και εν τέλει παιδιά που έχουμε καλή χημεία μεταξύ μας. Δηλαδή, κάποιος που δεν ταιριάζει στη φιλοσοφία της ομάδας δεν θα σε προσεγγίσει στο βήμα παραπέρα που θα θέλει η προπονητική συμβουλή. Η ομάδα και οι αθλητές που έχουν πλαισιωθεί αυτή τη στιγμή στο unit, είμαι πολύ χαρούμενη. Σου ταιριάζουν, είναι αυτοί που πρέπει να είναι. Ναι, ακριβώς. Άρα εύκολα θα θυμηθείς μια στιγμή με έναν αθλητή ή μια αθλήτρια που είπες ότι τελικά εγώ γι' αυτό κάνω αυτή τη δουλειά. Ναι. Είναι σύντομο το διάστημα που έχουν έρθει, από τον Οκτώβρη φαντάσου που ξεκινήσαμε, όχι πάρα πολλούς μήνες. Ωστόσο, ναι, υπάρχει αθλήτρια που έτρεχε πεντάρι στο 8 και τώρα περνάει χιλιάρια στο 5.30. Δεν είναι μαγεία, είναι επιστήμη. Τα πάντα βασίζονται σε νούμερα. Εννοείται και ο καθένας τι άνθρωπος είναι, πόσο χρόνο μπορεί να αφιερώσει, τι επίπεδο αθλητή είναι και τι είναι η αθλητική ηλικία του κάθε ανθρώπου. Αλλά υπάρχει πρωτόκολλο, αθλητικό πρωτόκολλο. Πώς γίνονται οι κύκλοι και πώς από τον αγώνα στόχο φτάνουμε μέχρι εκεί. Τέλεια. Σ' ακούω έτσι με πολύ προσοχή. Άρα γίνεται μια πάρα πολύ ωραία προσπάθεια εκεί πέρα. Αθλητές, προπονητικό πλάνο. Μια βασική φιλοσοφία σου η οποία διέπει την προπονητική σου προσέγγιση. Πάλι είναι βάση αριθμών και βάση επιστήμης. Δηλαδή χτίζουμε τη βάση, φτιάχνουμε τους κύκλους μέχρι τον αγώνα στόχο και μετά δουλεύουμε VO2 max, κατόφλια, sweet spot, αγωνιστικούς ρυθμούς πάνω στους κύκλους και στο επίπεδο και στο χρόνο που έχουμε. Πριν πάμε στο επόμενο θέμα, το οποίο δεν σου κρύβω ότι έχω ήδη συγκεκριμένες ερωτήσεις από γυναίκες οι οποίες σε παρακολουθούν. Τέλεια. Θέλω να κάνω μία-δύο ερωτήσεις γιατί μου το είπες για την σχολή προπονητικής της Ομοσπονδίας. Έχω ακούσει κάποια πράγματα και εγώ θέλω να μας βάλεις τις σκέψεις μας έτσι σε μία σειρά, γιατί είναι πρώτη φορά που συμβαίνει κάτι τέτοιο κιόλας ούτως ή άλλως στην Ελλάδα. Οπότε δώσε μας κάποια insight. Κοίτα να δεις. Νομίζω ότι γίνονται σοβαρές κινήσεις από την Ομοσπονδία. Να γίνουν πράγματα, δηλαδή έγινε η σχολή κριτών, σχολή διαιτητών, τώρα γίνεται και η πρώτη σχολή προπονητικής προπονητών. Ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Ναι, το καλεντάρι είναι στον αέρα, δηλαδή ο νέαρ το γνωρίζουμε όλοι, έχει γίνει επίσημο. Σε ποιους ανθρώπους απευθύνεται το συγκεκριμένο? Σε ανθρώπους που θέλουν να μεταβούν πλέον στην προπονητική, έχουν ένα background τεφά και θέλουν να εξελιχθούν? Δεν είναι αναγκαίο να έχεις background τεφά. Υπάρχουν 2, 3, 4, 5 δικλείδες που χρειάζεται να έχεις. Να έχεις κάποιο δελτίο, να είσαι αθλητής, να έχεις απολυτήριο λυκείου και κάποια ακόμα πράγματα. Η Ομοσπονδία στέλνει στους αθλητικούς συλλόγους όλες τις προκηρύξεις που βγαίνουν. Οπότε οι αθλητικοί σύλλογοι με περνάνε την πληροφορία ακριβώς σε όλους όσους ενδιαφέρονται. Οπότε αυτό είναι καλό να υπάρχει και να επικοινωνείτε, γιατί ουσιαστικά έτσι πλαισιώνεται και εδραιώνεται και δυναμώνει η Ομοσπονδία και το άθλημα. Και υπάρχει και μια διαπίστευση ότι ο άνθρωπος ο οποίος σου δίνει συμβουλές είναι φερέγγιος. Σωστά. Έχει ακολουθήσει τουλάχιστον ένα τυπικό πρόγραμμα το οποίο μένει ενδεχομένως να βελτιωθεί στο μέλλον και το καθεξής. Ο νόμος που μας το επιβάλλει πλέον, δηλαδή κάθε αθλητικός σύλλογος πρέπει να έχει τον προπονητή που να έχει άδεια ασκήσεως επαγγέλματος, β' επίπεδου, α' επίπεδου, ανάλογα τι χρειάζεται. Οπότε όλα αυτά είναι επιτακτικές ανάγκες που πρέπει να συμβαίνουν. Πάρα πολύ ωραία προσθήκη αυτή η συζήτησή μας. Πάμε στο επόμενο. Πρέπει να στο έχουν πει. Για πες. Γενικότερα είσαι role model ως προς την συνδυασμό μητέρας, αθλήτριας, τον οποίο έχεις καταφέρει μέχρι τώρα. Ναι. Οπότε, τι θυσίασες για να μπορούν όλα αυτά να συνυπάρχουν? Δεν το προσπάθησα, έγινε και τώρα το βλέπω, γιατί μεγαλώνει η κόρη μου και το βλέπω. Αυτό τώρα τελευταία το βλέπω κι εγώ. Πόσο καλά πήγε στο τρέξιμο βουνού που κάνατε? Γιατί μάθαμε πολύ καλά πράγματα. Ναι, δεν είναι, και το λέω πάλι, δεν είναι η μία θέση αυτός σκοπός. Η διαδικασία είναι και να της αρέσει, να τους αρέσει τα παιδιά αυτό που γίνεται και ο αθλητισμός. Η Ηλέκτρα είναι 12,5.
Έχει μεγαλώσει, γίνεται πλέον κοριτσάκι και τώρα συνειδητοποιώ ότι και εγώ, ρε παιδί μου, τι έχω προσφέρει, μάλλον πιο πριν, με τον τρόπο ζωής μου, που τώρα στην εφηβεία, στην προεφηβεία, της αρέσει και θέλει να το ακολουθήσει και αυτή. Και ο γιος μου πιο πίσω, τετάρτη δημοτικού πιο μικρός, αλλά παίρνει πολλά ερεθίσματα. Και πλέον το βλέπω και αυτό ξεκάθαρα. Είναι ωραίο. Actions speaks louder. Συνήθως έτσι είναι στην οικογένεια. Άρα έτσι όπως είσαι, αυτό που είσαι, αυτό είναι που περνάς και αυτό είναι που θα ακολουθήσουν και αυτό που γνωρίζουν. Κάτι που θα μπορούσες να θυμηθείς ότι άφησες λίγο σε δεύτερη μοίρα, και είναι ο ορισμός του να είσαι γονιός, ότι εξελίσσεσαι. Αφήνεις κάποια πίσω, παίρνεις κάποια καινούργια. Τι άφησες πίσω? Δεν θα σου λέγω ότι άφησα κάτι, όσο ότι κάποιες μέρες είναι βουνό, μου φαίνονται βουνό, είναι δύσκολες. Κάποιες μέρες είναι πιο εύκολες. Και όταν λέω βουνό, ειδικά τώρα, με πολλά διαβάσματα, με πολλές υποχρεώσεις των παιδιών, νιώθω ότι πρέπει να έχω τελειώσει όλα τα δικά μου μέχρι να τελειώσουν το σχολείο, για να αναλάβω πλέον από το μεσημέρι και τα παιδιά. Αυτό. Είναι λίγο στρίμωγμα χρονικό και πλέον ιδιαίτερο άγχος να είναι καλά τα παιδιά δικό μου. Και να ρολάρει η ρουτίνα της καθημερινότητας, η οποία είναι και θεωρούσα αξιανεκτήμητη. Περνάει ο καιρός, αυτό θα μειώνεται, αλλά νομίζω ότι αυτό μεγεθύνεται, αυξάνεται όσο περνάνε τα χρόνια. Δεν ξέρω. Νιώθω. Καταλαβαίνω πολύ. Δεν ξέρω, νομίζω ότι και όλοι οι γονείς που μιλάω είναι σε αυτή τη φάση. Οπότε είναι και αυτό λίγο πιο. Μου δίνει λίγο κουράγιο παραπάνω. Και με την καλή έννοια, μάλλον είμαστε καταδικασμένοι να αισθανόμαστε λίγοι ενδεχομένως και να προσπαθούμε ακόμα περισσότερο και για να. Ναι, γιατί είναι και οι ρυθμοί τέτοιοι και είναι και απαιτήσεις πλέον τέτοιες από τα παιδιά. Σε αυτούς τους ρυθμούς διατροφικά πρέπει να είμαστε ενισχυμένοι. Ναι. Said that. Μίλησέ μου λίγο για την Κάλα. Η Κάλα ήταν ένα όραμα πολλών χρόνων πίσω που είχα με τον άντρα μου, το Σωτήρη. Θέλαμε να βγάλουμε μία σειρά από προϊόντα που θα καλύπτουν όλες μας τις ανάγκες πάνω σε αυτό που κάνουμε. Το έχεις πει πολλές φορές και εσύ, από αθλητή για αθλητή. Αθλητή και από επιστήμονα φαρμακοποιό για αθλητή, γιατί ο Σωτήρης είναι επικεφαλής για όλη τη φόρμουλα όλων των προϊόντων. Εγώ λειτουργώ πιο πολύ σαν ρόλος, όχι επικουρικός, δεν θα το έλεγα επικουρικός, αλλά σαν έτσι η φωνή του συναισθήματος και να τον προτρέπω να κάνουμε πράγματα και αυτός να τα βάζει κάτω και να τα κάνουμε πράξη. Οπότε ήταν όλο αυτό το πάντρεμα με το endurance, με τον τρόπο ζωής στον τριαθλητικό, με το τι χρειαζόμαστε μέσα στην ημέρα για να προλάβουμε όλη αυτή τη τρέλα. Και με τη Χαβάη που πήγαμε, επισκεφτήκαμε και είδαμε τι ωραία που είναι ενεργειακά και σαν τρόπο ζωής και όλο αυτό που υπάρχει σαν καλοσύνη στον κόσμο. Πόσες φορές έχεις πάει εικόνα? 2 ή 3? 6. Οκ. Ελπίζω να είναι παραπάνω, οπότε τα βάλαμε κάτω, είπαμε τι θέλαμε να τις πρωτεΐνες, τα ενεργειακά μας, τα σειρά από cosmetics. Βρήκαμε αυτό το όνομα που Κάλα στα χαβανέζικα σημαίνει embrace the impossible, anything is possible, οπότε και σαν όνομα αυτό μας ταιριάζει γάντι και ταιριάζει νομίζω και στον αθλητισμό και στους στόχους που βάζουμε. Και πλέον τίποτα, κάνουμε προπόνηση με Κάλα Carbs, τελειώνουμε με Κάλα πρωτεΐνη. Η Λέκτρα πάει στο κολυμβητήριο, κάνει 4 χιλιόμετρα και πίνει carbs. Γενικά είναι έχει αρχίσει και δένει. Ναι. Έρχονται οι δασκάλοι στο σπίτι, παίρνουν πρωτεΐνη. Είναι όλο πολύ ωραίο και εντάξει, το έχουμε παντρέψει πολύ όμορφα. Περνάμε όμορφα. Αν μια γυναίκα δει αυτό το επεισόδιο σε μια δύσκολη μέρα, τι θα ήθελες να κρατήσει από αυτή τη συζήτηση, κλείνοντάς την έτσι όμορφα? Λοιπόν, εγώ θέλω να πω, γιατί το ακούω και το εισπράττω, ότι δεν είναι θέμα γυναίκας ή άντρα, είναι ότι όλοι πρέπει να αφιερώνουμε λίγο χρόνο στον εαυτό μας, γιατί οι ρυθμοί είναι δύσκολοι, η καθημερινότητα είναι πολύ δύσκολη, αλλά είναι θέμα υγείας, ο αθλητισμός είναι θέμα υγείας. Το λέω και σε όλους, το λέω στη μαμά μου, στη θεία μου, βγείτε έξω, δεν χρειάζεται να κάνετε κάτι δύσκολο, να κάνετε ό,τι κάνω εγώ.
λίγα πράγματα. Πλέον η βιβλιογραφία λέει 5 φορές την εβδομάδα σε συχνότητα. Εκεί που ήταν 3, πλέον λέει 5 φορές. Μισή ώρα minimum. Οπότε πρέπει να εντάξουμε τον αθλητισμό και πρέπει να το... Δεν υπάρχει, δηλαδή θα ξεκλέψουμε τη μισή ώρα. Αυτό που λέμε δεν έχω χρόνο, αλλά μισή ώρα λίγο το κινητό να αφήσουμε. Και είναι και μια στροφή, τα μάτια να γυρίσουν προς τον ίδιο στον εαυτό, έτσι όπως το αντιλαμβάνομαι, το οποίο είναι ψυχή και σώμα. Αυτό. Και επειδή έχω ακούσει τώρα τελευταία ότι δεν μπορείς, δεν θα τα καταφέρεις, τα πάντα μπορούμε. Baby steps στην αρχή, μικρά βήματα. Δεν θα φτάσουμε στο μεγάλο στόχο αύριο. Αυτό χτίζεται με υπομονή και συνέπεια και αφοσίωση και αγάπη και πίστη. Αλλά όταν θέλουμε κάτι θα τα καταφέρουμε. Τέλεια. Αυτό λοιπόν νομίζω ότι πρέπει να έχουμε και να στο πίσω μέρος του κεφαλιού μας όλοι. Και με όλες τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε όλοι οι ενήλικες ή μικρότεροι ή μεγαλύτερες ηλικίες, εν πάση περιπτώσει. Όλα είναι τα ίδια αυτά που αντιμετωπίζουμε. Δεν είναι κάποιος που δεν περνάει δύσκολα ή δεν κουράζεται. Έτσι ακριβώς. Χάρηκα πάρα πολύ που σου είχα εδώ πέρα, που σου έκανα αυτές τις ερωτήσεις. Νιώθω πολύ τυχερός. Και εγώ, Γιάννη. Σας ευχαριστούμε και εσάς που το παρακολουθήσετε.